Γεια σας παιδιά, λοιπόν έχουμε σήμερα surprise, πώς λέγεται, unpacking boxing, δεν ξέρω, unboxing, ναι. Έχουμε παραγγείλει μια μπλουζίτσα από το Mystery Shirt, το οποίο τι είναι, τη δίνει πιο φθηνά, αλλά είναι τυχαία και δεν ξέρουμε ποια ομάδα θα πάρουμε. Μπορεί να είναι εθνική, μπορεί να είναι και εθνική ομάδα και παλιά κτλ. Τι πιστεύουμε θα είναι, εγώ λέω θα είναι εγώ πιστεύω κάτι από Βέλγιο μου κάνει, δεν ξέρω. Κάτι Anderlecht, κάτι τέτοιο, ναι. Α, μπορεί να είναι και... Ναι, η εθνική Βελγίου. Οκ. Και άνοιξε αυτό το μαύρο που να είναι το σορτσάκι που να είναι ουδέτερο αυτό. Α, ουδέτερο. Ναι. Kerala Blasters. Για άνοιξε το. Είναι δώρο αυτό, δεν ξέρω. Όπως το άλλο είναι το κανονικό. Ναι, δεν είναι αυτή η ομάδα, η Kerala Blasters. Ζητώ. Κάπου να ανοίγει. Τι είναι αυτό για να δούμε. Ελέφαντος. Το σπάγει. Για Ελέφαντος. Δεν ξέρω. Είναι παντελονάκι, μπλουζάκι, μπορεί να είναι δώρο. Α, σορτσάκι. Για πιτζάμα. Ποιο υπάρχει τη διαβάδα. Κεράλα. Ινδία πρέπει να είναι. Ινδία, λες να μας έχει Ινδική ομάδα. Α, μπορεί να είναι και εκτός Ευρώπης. Ξέρω εγώ. Εννοείται. Ναι, μπορεί Βραζιλία και τέτοια λύκα. Για να ανοίξουμε το... Open here, enjoy the mystery. Να δούμε λίγο το κουτί. Ωραίο κουτάκι. Πώς ανοίγει. Δεν ξέρω. Εδώ. Τι χρώμα βλέπεις. Ω, μπλε βλέπω. Ιντερ. Λες να είναι Ιντερ. Ρεάλ. Μόβ. Και είναι Kerala Blasters. Έλα, εντάξει. Είναι από την Ινδία. Ινδία. Ωραία φανέλα. Ωραίο χρώμα όμως. Για κάτι την κάνω πιο πίσω. Κάνει πιο πίσω εσύ. Είναι γνωστή. Μπιτζούς. Μπαϊτζούς. Από πίσω λέει... Α, είναι το διαφήμιση. Ινδική λες να είναι. Ινδική είναι το. Με σηματών, ελεφαντά. Τελικά ήταν. Τελικά μας το έχει το σορτσάκι. Ναι. Πω, μοναδική στην Ελλάδα πιστεύω. Για βάλει να δούμε, λέει ένα χαρτάκι με πληροφορίες μέσα. Και την ομάδα. Ναι. Kerala Blasters is Baston in... Να δω. Το 2014 ιδρύθηκε. Δεν το έχει πάρει ποτέ. 3 τέτοιες. 3 ρανεράπλεϊ. Έχει πει, άμα είναι κανένα σύμβουλος. Στα σχόλια. Giveaway. Έχει εγώ το 2000 γήπεδα μας. Το 2014. Το 2014 ιδρύθηκε και έφτιαξε και την πρώτη χρονιά έφτασε δεύτερη. Αυτά είναι. An elephant hot in football. Έχει πάνω από 30.000 θεατές. Attendance κάθε μέρα. Is the biggest football club in Asia. Είναι όντως η μεγαλύτερη. Ανάτι από κάτω φοράνε και κίτρινα. Κίτρινη είναι. Μπορεί να είναι εκτός ένας. Μπορεί να είναι εκτός αυτή, ναι. Ναι, αυτό είναι το χρώμα. Τι Βέλγιο λέγαμε. Όποιος έχει φανέλα την Ινδία. Αυτή όμως είναι Ινδία, δεν είναι Ινδία αυτή. Μπορεί να έχει σε όλο τον κόσμο. Να έχουν πάει έτσι, γιατί είναι και 80.000 χωράει το γήπεδο. Αυτό είναι το γήπεδο. Πώς λέγεται, Τζαχαράι. Τέλειο. Blasters. Πραγματικά έκπληξη. Γεια σας. Γεια σας.